Προφανώς, όταν ήμουν μικρότερος, οι γονείς μου δεν με αφήναν να κρατούσα μαχαίρι. Τώρα θα τα κρίσω εν τέλει. Και δεν τρέπομαι να κλάψω στην κάμερα. Βασικά, το να έχεις έτοιμο φαγητό είναι πολυτέλεια που δεν την αναγνωρίζουμε όταν είμαστε μικροί. Τώρα το σκέφτομαι ότι στην αρχή του ντοκιμαντέρ είπα ότι δεν το συμπεριέλαβα. Δηλαδή, αν με ξαναρωτούσες, θα το έβαζα. Γιατί έχει καθορίσει τον τρόπο που ζω και αντιλαμβάνομαι τον κόσμο.